Συνάδελφοι, καλησπέρα και από εμάς. Θα πιάσουμε το νήμα της κουβέντας από την υπογραφή της κλαδικής συλλογικής σύμβασης με σημαντικές αυξήσεις στα μεροκάματα έως και 38%, αναγνώριση των τριετιών, επιπλέον επιδόματα κτλ. Στον κλάδο. Έχουμε την πλήρη επίγνωση ότι διλύθηκαν τα προβλήματα του κλάδου, ιδιαίτερα τώρα που προστίθονται η ακρίβεια σε βασικά είδη κατανάλωσης, το πανάκριβο ρεύμα, καθώς επίσης το πετρέλαιο και η βενζίνη να έχουν γίνει ήδη πολυτελείας. Όμως, η υπογραφή της σύμβασης μετά από 12 χρόνια διαμορφώνει άλλους όρους στη διεκδίκηση, στην παρέμβαση αλλά και στην κλιμάκωση της πάλης. Κλαδική σύμβαση, ισχυρό όπλο στα χέρια μας, όπλο όλων των εργατών του κλάδου που μαζί με σταθερή παρέμβαση διαμορφώνουν κλίμα αισιοδοξίας, ανάτασης και το βασικό μαχητικό κλίμα. Με αυτά τα συστατικά και ως συνέχεια το Συνδικάτο Οικοδόμων Αθήνας κατάφερε να στήσει δύο εργοταξιακές επιτροπές με τους εργαζόμενους μπροστά σε μεγάλα νευραλγικά εργοτάξια στο μετρό στη γραμμή 4 στην υπογειοποίηση στα Σεπόλια της Συντρακάτ. Μέσα στο καλοκαίρι και κάτω από την πίεση των εργατών και του Συνδικάτου γίνανε επιπλέον αυξήσεις 15% στη γραμμή του μετρό 4, μαζί με το επιχειρησιακό σωματείο του μετρό, το ίδιο στη γραμμή μετρό 3. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, είμαστε πολύ κοντά στην υπογραφή εργοταξιακής σύμβασης 20% πιο πάνω από την κλαδική με την Συντρακάτ στα Σεπόλια. Αποδεικνύεται ότι η οργάνωση της πάλης μέσω χώρους δουλειάς είναι αυτή που φέρνει αποτελέσματα. Το στήσιμο επιτροπών που αποτελεί τα μάτια και τα αυτιά του Συνδικάτου, με εργαζόμενους που γίνονται μια γροστιά και βγαίνουν μπροστά, βγάζουν συμπεράσματα από τη μάχη, αποκτούν πείρα. Δεν περιμένουν κανένα σωτήρα να τους λύσει σήμερα το πρόβλημα. Θέλουμε και εμείς, συνάδελφοι, από αυτό εδώ το βήμα να συμβάλλουμε αποφασιστικά στην προετοιμασία της απεργίας 9 Νοέμβρη. Εκτιμάμε ότι μπορεί να διαμορφωθεί αγωνιστικό κλίμα απέναντι και κόντρα σε εργοδοσία και το κράτος της. Η επιτυχία της να αποτελέσει σκαλοπάτι για μια ζεστή μαχητική χρονιά όπου ανάπτυξη δεν θα σημαίνει κέρδη μονοπωλιακών ομίλων αλλά ανάπτυξη στο μεροκάματο, στη ζωή συνολικότερα των εργατών. Σε αυτή την κατεύθυνση έχουμε ήδη πραγματοποιήσει γενικές συνελεύσεις σε μικρά και μεγάλα εργοτάξια με μαζική συμμετοχή και προετοιμαζόμαστε για την κεντρική γενική συνέλευση του Συνδικάτου αυτή την Κυριακή. Κλείνοντας, συνάδελφοι, εκτιμάμε ότι είμαστε στο σωστό δρόμο. Αυτό το ξέρουμε. Το δείχνουν εξάλλου και οι διώξεις των συνδικαλιστών, του συνάδελφου Συρίγου, τη συναδέλφου Σαυροδίτση Ρέτζιου, η τρομοκρατία που έχουν εξαπολύσει τους εργαζόμενους του εργοστασίου Μαλαματίνα, το όργιο καταστολής. Αυτό μας πεισμώνει, αυτό μας δυναμώνει. Ξέρουμε ότι θα τα καταφέρουμε.